και με 21 και League of Legends. Καλησπέρα σε όλους. Ένα καλή καλησπέρα σε όλο τον κόσμο του YouTube και του Twitch και γενικά σε όλο τον κόσμο. Μαζεύει τώρα. Έχω να πω πολλά πράγματα σήμερα, τα οποία έχω κάνει πολύ μεγαλύτερο στο πρώτο και το πολύ σημαντικό. Γιατί αυτή τη λαμμένη δηλαδή με βάζει τέτοιους βίους. Ναι, δεν λέω για τον Αζίρ, τον Γκνάρ και τη Λίσαντα. Όλοι οι υπόλοιποι, τι να τους κάνει, εξηγήστε μου. Απλά εξηγήστε μου, μόνο αυτό εξηγήστε μου. Τέλος πάντων, είναι πολύ απλό. Είναι αδυναμία, ελπίζω να το ξέρετε όλοι. Ελπίζω να το ξέρετε. Άμα δεν το ξέρετε, μόλις θα το μάθετε. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να πω σήμερα, κάτι πολύ σημαντικό, είναι ότι θα πραγματοποιηθεί ένα stream σήμερα στις 8:30. Ελπίζω να είμαστε καλά. Και θα πραγματοποιηθεί ένα stream όπως είπαμε στις 8:30, το οποίο θα περιλαμβάνει League of Legends κλασικά. Εντάξει, αυτά τα δείτε στη συνέχεια. Δεν πειράζει. Αυτά είχαμε να πούμε. Όχι, δεν είχαμε να πούμε. Αυτά είχαμε να πούμε κι άλλα βασικά. Λοιπόν, για όσους θέλετε να μάθετε τι υπάρχει, τι έχω στον υπολογιστή μου μέσα, στην επανεργασία και όλα αυτά, θα τα δείτε τώρα. Α, δεν αυτά τα ήμουνα. Αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, θα σας πω, εγώ έχω. Θα παίζουμε μαζί Dota, Hitman 2, Football, όχι το 8 δεν μ' αρέσει. FIFA 14, Counter-Strike 1.6, League of Legends, κλασικά, Need for Speed Underground 2, Outlast και Hearthstone. Θα κατεβάσουμε και άλλα παιχνίδια, μπορεί να παίξουμε και Minecraft, μπορεί να παίξουμε και πάρα πολλά ακόμα παιχνίδια. Όλα αυτά θα τα δείτε σε συνέχεια να έρχονται στην οθόνη. Στην οθόνη του υπολογιστή σας. Αυτό όμως που πρέπει να κάνετε είναι να πατήσετε like, να πατήσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube, να πατήσετε like αν σας άρεσε το βίντεο, να πατήσετε βεβαίως ένα follow στο Twitch για να βλέπετε και τα streams μου που κάνω, γιατί κάνω και live streams στο Twitch με αυτά τα παιχνίδια που σας είπα. Θα ανεβάζω και μικρό βίντεο στο YouTube που θα παίζουν πολλά ακόμα παιχνίδια. Αυτά είχα να πω σχετικά σε αυτό το βίντεο. Να είστε πάντα καλά και μέχρι την επόμενη φορά. Θα δούμε τι θα υπάρξει μέχρι την επόμενη φορά, πάντως κάτι πολύ καλό.